αλλάξουμε τα τζάμπα reward που μας έδωσε και πάμε να ξεκινήσουμε το Food Dynamite. Είναι έτσι. Αρκετά ωραίο και λίγα blinks. Συνεχίζουμε με το Hyper Charge Hydro που εύχομαι να είναι του Mortis. Δεν το χρειάζομαι. Πάμε και το άλλο. Πάμε εδώ. Mortis! Το Crow! Νομίζω ότι μπορώ να το ανεβάσω. Αυτό το παίχτη. 10 random cyclops. Πάμε. Epic. Πάμε. Ring. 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 Super ring. Ring. Super ring. Έλα, τέρμα. Ring. Έλα. Epic. 1000 coins, έτσι να τα έχουμε και μετά δώρα μας. Super Red. Mythic. Booper. Και τέλος. Έχω κι άλλα 10 random cyclops, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Εδώ, δεν μου το δίνει. Άντε, δεν μου τα δίνει.